Γεια σας. Καλησπέρα σε όλους σας. Ευχόμαστε εκ μέρους του δασκαλείου να περάσετε μια ευχάριστη βραδιά και ευχόμαστε επίσης κάποτε εμείς γενικώς εχώρουμε αυτόν τον δρόμο. Σήμερα αυτό που θα κάνουμε, ξεκινάμε πάντα με ένα δρόμενο, αφορά την περιοχή της Καρδίτσας. Θέλουμε να δείξουμε την πόλη της Καρδίτσας και όχι τα χωριά. Ή μάλλον θέλουμε να δείξουμε το πώς τα χωριά επηρέασαν την πόλη της Καρδίτσας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή διασκέδαση και τα υπόλοιπα έχουμε μετά. Γεια σας. Η Θεσσαλία, κατά την παλαιά εποχή, ήταν μια κρυστάλλινη θάλασσα. Ο Ηρόδοτος αναφέρει, ελέγχεται ότι το πάνε ή το λίμνη, συγκλειόμενοι πάντοτε υπολυψηλωτά των ωραίων, διότι προς αναφοράς αποκλείον αυτήν το πύλιο και λιώσανε, τον οποίον οι πορείες εκτιμούνται. Προς βορρά την αποκλεί ο Όλυμπος, προς δυσμάς η Πίνδος και προς μεσημβρία η Όφρας. Η ιστορία της Καρδίτσας δεν ανέρχεται σε μακρινές παραδόσεις, ούτε αναφέρεται από αρχαίους συγγραφείς και είναι φυσικό γιατί η φύση του εδάφους δεν προσφέρεται για την δημιουργία χωρικών που να προστατεύει τους κατοίκους από επιδρομές. Η Καρδίτσα βρίσκεται στη Δυτική Θεσσαλία. Δημιουργήθηκε στην πρώτη τυπογραφία. Η πρώτη αναφορά γίνεται σε ένα φορολογικό κατάστημα του 1454-55, στο οποίο η Καρδίτσα φαίνεται σαν νέα ίδια. Ιστορικά, όπως λένε, είναι το αδίλητο παιδί της Θεσσαλίας. Φαίνεται σαν ένα χωριό με 30 μόνο οικογένειες, εκ των οποίων οι περισσότερες ήταν μουσουλμάνοι ή εξισλαμισμένοι. Μετά την απελευθέρωση του 1881, άρχισε να αναπτύσσεται, αφού αποχώρησε ο τουρκικός πληθυσμός που αποτελούσε την εύρωστη οικονομική τάξη. Ήρθαν και καταστάθηκαν αγραφιώτες, καραγούνιδες, πυρώτες, βλάχοι, αστροποταμίτες, Εβραίοι, Σαμαρινοί πια. Στα 1881 έχουμε απογραφεί 5.000 κατοίκους. Ιστορικά γνωστά ονόματα, ο Καραϊσκάκης, ο Καστήρας, ο Κατσαντώνης σηματοδοτούν την περιοχή. Το όνομά της το πήρε από την καρδιά του κάπου. Κατά τον λάβο καταπηλιώτη, Καρυδίτσα ή Καρδίτσα κατά τον παράγραφο μυθός. Θα ξεκινήσουμε από ένα σκηνικό. Από την οδό Βάλτης. Ένας δρόμος για ζώρικους και ανήσυχους άντρες. Η οδός Βάλτης είναι τα σπίτια της Ιθονής. Εκεί βρισκόταν και ένα από τα μαγαζιά της εποχής εκείνης που έπαιζε πιάνο και τραγουδούσε ο Κίτσος ο Τυφλός. Το μαγαζί λεγόταν Σαμαράς. Κάποιοι άλλοι μιλούν για το Ινδούκι του Πακόλια. Σε αυτό το δρόμο χάνεται ο Μήτρος που κατεβαίνει στην πόλη της Καρδίτσας για να κάνει συμβόλαια αγοράς μισού φαντασμού από τον Παλοκώστα στα Πυροτήλια. Βρίσκει τον Κουνιάρα, τον Ματζουρανά, στον δρόμο και από εκεί αρχίζει η φανταστική μας ιστορία με το Γκέκα ή το Άρνη.
μιλάτε για να ακούγονται τα παιδιά. Θα ξεχώψουμε κανένα πελάτη σήμερα ή τους μάζεψε μέσα το κρύο. Ποιο κρύο, μωρέ, σάλιο δεν υπάρχει τώρα με την κρίση. Λέει το πεζοδρόμιο που λες. Μνημόνιο και στον έρωτα. Έτσι, έτσι. Θέλω να ξέρω, θα βρεθεί καμία μέρα κανένας τραπός να μας πάρει από εδώ από τόσο. Πάει η τυφλοκομάδα αργεί ακόμα. Άρα, άτιμη κοινωνία. Αχ, άτιμη Γερμανία. Έστα. Καλά μωρέ, που να είναι και το Τσιπράτο του Κιάκα. Ωραία, χάθηκα εδώ μέσα στα στενά. Γεια σου ρε παλικάρ. Πρώτα με φτύσεις και μετά γεια σου. Γεια σου και εσύ. Μα μωρέ, τον καπνό φίτσα μωρέ, είχε πουλήσει εδώ. Δεν πειράζει. Τι φτιάχνεις ρε. Καλά. Εσύ. Μα και ξέρεις μωρέ που είναι και του Τσιπράτο του Κιάκα. Του Κιάκα του Τσιπράτου. Α. Θα πας ευθεία μπροστά. Πού. Μπροστά θα δεις. Α. Ένα μεγάλο ξενοδοχείο. Τσάρλις. Τι αρνιά μωρέ και πρόβατα μπλες. Δεν καταλαβαίνω. Ρε από πίσω με Τσάρλις στο ξενοδοχείο. Πα. Δεν ξέρω και να διαβάσω πά να θυμάσαι αίδου. Άι μπροστά. Όλο ευθεία. Όλη ευθεία. Κάτσε να είδω. Πάω να είδω πού θα με πάσω ρε, πού θα με πάσω. Ρε προχώρα θα δεις. Άι, να είδω, να είδω. Άι γεμίσει η καρδίτσα βλάξ. Μα και έχει καμία από εσάς αναπτήρα. Τσακνοκόπετρα. Α, έχεις εσύ, μα και έχεις εσύ μάνα μου. Όχι. Δεν έχεις. Θα σου δώσω κι εγώ φιλιά. Μητρό! Όπιτο! Πού είσαι ρε Μητρό! Πού είσαι ρε φιλιά! Τι κάνεις μάνα μου! Τι κάνεις! Γυρώνει να δώσει. Άλλαξες, του μόρφινες, τι γίνεις! Είναι τούτο το μαλλί. Τι κάνεις! Τούτο το μαλλί μου. Γι' αυτό λέω κι εγώ ρε! Είδες τι ωραίος έγινε. Καλά, πού σου πάει! Τι κάνεις εδώ, τι γίνεις εδώ σήμερα! Δεν το έμαθες ρε. Τι! Τα πούλησα όλα, ενάψα χουράκια, ενάψα πρόβατα. Πάνε και παράγγισε ο κόμμα. Πάει το χωριό! Πάει το Παράτσις! Αγόρασε εδώ ρε, το σιδεράδικο του Μπαλουκώστα. Ψακό, μισό και μισό το πήρε. Α, εσύ είναι, αλλά ο κόσμος ομόλογο αγοράζει, δεν παίρνει μαγαζιά. Δεν ήξερα ρε, δεν ήξερα. Εγώ τώρα τα επένδυσα εκεί πέρα να είδω τι θα Είσαι κάνω. άτυπος, δεν πειράζει, την άλλη φορά. Άι, πάμε ρε να συγκεράσω ένα τσιπράκι. Μιας και είναι η πρώτη μέρα στην καρδίτσα, να πάμε πρώτα να σε κεράσω εγώ κάτι. Άι, πάμε να είδω που θα με πας γιατί εγώ Θα δεις εσύ και θα σε πάω εκεί. χάθηκα εδώ μέσα στα στενά πάμε της να τα καρδίτσας. δεις, τσιπράκι. Άι, πάμε. Σύνδενα. Αναπτύρωα, είσαι ρε. Βρε καλώς τα παιδιά μου, πού είσαι εσύ, όμορφη. Μου ξεβέτρωσες η μάνα μου. Παναγία. Τι μου κλαίνει αυτή. Είσαι τώρα Όπα παλικάρι, όπα. Το κορμί τζάμπα. τι ανακατεύεις εσύ ωραία. Θα δεις γιατί ανακατεύω. Αυτό το κορμί δεν είναι τυχαίο. Αυτό. Παλικάρι, αυτό έχει ελκύσει σου λέω. Στροσκάρι. Καμπανιέρα, παλιά. Ξέρει εδώ. Παναγία μου σκύψει κιόλας Παναγία μου σκύψει. Είσαι εδώ κορμί. Κάτσε μισό λεπτό να σου πω. Ποιος τρως κάνει εδώ, είναι στρως απάνι το πόδι. Ξεκινάς καρδίτσα, φτάνεις φάρσαλα. Άιτε βρε, μια δεκάρα θα δώσεις ρε. Μιλιάρα, πέντε από το καινούριο κορμί. Ό,τι είναι ο φίλος μου, Λαμπάκιασα να του πάρω και τις δυο σας. Να τις βγάλεις πέρα και τις δυο. Δυο ρε τσαπρό. Για να σε ειδώ, για να σε ειδώ. Μάνα μου τι είσαι. Να σε πάρω. Κύριες ασχολίες στο εσωτερικό της πόλης ήταν το εμπόριο. Επαγγέλματα όπως του τσαγκάρι, του παλωματή, του βυρσοδέψη, του τελεκετζή, του υδραυλικού, του καροποιού, του κεραμοποιού, του ασβεστά και του βαρελάμου. Στις παρυφές όμως της πόλης υπήρχαν χωράφια που καλλιεργούσαν σιτηρά, καλαμπόκια, σουσάμια, καπνά.
και τσαΐρια που βοσκούσαν πρόβατα και γελάδια. Ο Μόσχος κατεβαίνει από το χωριό να φέρει πράγματα στο Μήτρο και να αφήσει τα τομάτια στο Σαμαρά, το Καμαλέτσο. Ανταμώνητος υπέρτερο το Σωτήρι και βρίσκει το γιο του σε κατάσταση μέθης. Στο ραντεβού εκεί στον Άγιο Κωνσταντίνο, Νάσου και ο Καραπατάκης ο Βαγγέλης με τον μπουζούκι. Άιτε ρε Βαΐτσα, πού είσαι, χάθηκες. Σιγάτα, εμένα... Πάρ' τα πουδάρια. Τι φωνάζεις, δεν με βλέπεις. Άιτε. Σαλικόφκα. Άι, γιώμα σου λέω. Σαλικόφκα τα μάπου ξεμισκάσκα και φωνάζεις κιόλα. Άιτε. Θα πάρουμε και σύνταξη τώρα. Πού? Το ουγά. Τι να μου πας. Τι θες, να σε πάω εγώ στην Αθήνα, τι θες. Θα με πας να ειδώ την αδερφή μου. Να σε πάω. Έχω 10 χρόνια μωρέ άντρα. Ναι. Να τη δω. Μη πιάζεις. Θα πάμε στην Αθήνα, θα σου πάρω και καινούριο φουστάν και παπούτσα για το Πάσχα. Μακάρι και είναι καιρός τώρα να αλλάξω αυτά τα εδώ πέρα που φοράω. Δεν πάνανε. Πάντα βαριά τα ρούχα τώρα, καινούρια. Εντάξει μωρέ. Πάμε δε. Πού είναι. Εκεί στον Άγιο Κωνσταντίνο μου είπε θα είναι και ο Συμπέδερος. Από εδώ είναι ο Ιωκαντίνος. Από εδώ είναι. Ναι. Συμπέδερε. Πού είσαι ρε Μόσκο, τι φτιάχνεις εδώ. Καλά είσαι, εσύ πεθαίνω τι κάνεις εσύ. Καλά. Πάει η δόξα τω φορτωμένη Θεώ. σε. Τι να κάνουμε. Πάμε εδώ στον Παλουκώστα να Η φορτωμένη καστρωμένη την εξάστο ρε. Άστο, δεν κάνεις αλλιά σπίτης. Καλά εσύ, τι φτιάχνεις εδώ εσύ. Τι φωνάζεις. Σαμαράς. Ένα έχουμε Σαμαρά εδώ. Άλλο ποιο, τι, άλλο επί. Παπά. Ούτε τέτοιο έχουμε. Πανάδα. Έχουμε Παναθηναϊκό, έχουμε Στεραβάκο, το μάτι τέτοια έχουμε. Πλαστήρας. Καρασκάκη. Κατσαντώνη. Άστα ρε Μόσκο τώρα, ποιον θες αυτά, ποιον θες. Τον Καμαλέτσο θέλω. Ο ίδιος. Α, το σου Καμαλέτσο, εγώ είμαι. Ήρθε. Τα είδες τα τουμάρια. Έφερα κάνα δυο λύκους. Κάνα δυο κουνάπια που είχα εκεί. Τέλος. Δεν θα ξαναδείς δέρματα από μένα. Ναι, που τα βρήκε αυτά. Μόσκο, φεύγω τώρα σου δουλειά. Πάνε πρώτο Καραπατάκι και έρχομαι. Πάρ' το Καραπατάκι. Έρθω, διώξτε γρήγορα, τελειώνει αυτός. Αφέντη, πάω στον Παλοκώστα εγώ να δω το παιδί τι κάνει. Ναι, και να έλα δω από και εκεί. εγώ το. Θα παραγγείλω ένα σαμάρι εδώ στο. Πρώτο αμάρτος πια. Αυτό εδώ. Σ' αρέσει. Κράτα λίγο ρε. Μ' αμφισβητείς. Και test drive στο Σαμάρ. Καλό κάνετε. Ρε μη κάνεις σούζες σου λέω. Λοιπόν, θα σου πάρω και ένα, θα σου φτιάξω μάλλον ένα με GPS. GPS τι είναι αυτό ρε. Θα το βάλω εδώ μπροστά, θα πατάς το κουμπί και θα παγαίνεις. Ούτε θα ρωτάς, Ό,τι το καλύτερο. ρε μην ανησυχείς. Ό,τι το καλύτερο. Κουμπάρι δεν πιστεύω να μας κλάσει. Αφέντη, αφέντη. Πού είσαι. Πήγα από εκεί στον Παλοκώστα και αυτό το παιδί έχει 3 μέρες να φανεί μου είπε. Δεν ξέρει πού βρίσκεται. Έλα από εκεί να πάμε να δούμε τι είναι. Έλα. Ρε Παλουκώστα. Τι μου κάνεις Μπαρβαμόσκο. Τι έγινε. Τι να γίνει, τι Αν να γίνει. κάτσατε τα χαρτιά. Δεν τα χαρτιά τα φτιάξαμε. Ο δικός ο γιος που είναι. Εσύ ξέρεις, εγώ που να ξέρω. Εγώ εδώ πέρα φτιάχνω δουλειές και 3 μέρες λείπει από το μαγαζί. 3 μέρες. Ναι! Μην ανησυχείς όμως. Θα κάνω μια δουλίτσα εδώ και θα πάω να τον βρω. Περίμενε, στάκα! Άντε ρε άκρους του ξύπνα γαμώτε φτασάμε. Πού έπτωσε μωρέ παιδιά. Ο Μάρα με κατάντησε στο μαγαζί ρε. Στο μαγαζί αυτό. Κορολά! Κορολά! Πού είσαι! Πού είσαι ρε Κορολά! Άστο! Άστο σε μένα! Κορολά πού είσαι ρε! Εγώ που είμαι εσύ ρε! Που ποπολιάρδα έγινες, Κάλυψε στο μαγαζί ρε! Εάν στο μαγαζί σου λέω εγώ τάιξα, εσύ που ήσουν! Εγώ που ήμταν, εγώ ήμταν η μεγάλη νύχτα. Τάπνες! Αν τάπνα λέει, Ε, έχεις λίγο κρασί να μου δώσεις. ποιο κρασί! Τα άμαθες! Τι είπε και ο πατέρας σου! Ουι, ποιος τον ακούει πάρα. Ποιος τον Ποιος ακούει! τον ακούει. Έλα ώρα Μήτρο, πού είσαι 3 μέρες. Κάτσε
Στάκα! Μέρες και τρεις νύχτες! Στάκα! Ποιος είσαι εσύ, ωραία! Το παιδί μας είναι αυτό, Μόσκο. Πού είσαι, μα? Τι ήθελες να το φέρω? Πού τα λεφτά, μωρέ! Ποια λεφτά, μωρέ, ποια λεφτά! Ουι, μην τα δείξει αυτά, πατέρα, μην τα δείξει! Παναγία μου! Μην τα δείξει αυτά! Κουδούνια θα μας κρεμάσουνε! Μην τα δείξει! Μην τα δείξει αυτά! Μην τα δείξει! Μην τα δείξει! Μήτρο! Όχι, όχι, πατέρα! Όχι, πατέρα, μην τα δείξει αυτά! Θα τα βλέπει! Πού είσαι, μωρέ! Θα τα βλέπει, μόνοι! Κάτσε κάτω! Πονάμεις, πού άλλα σήμερα, πατέρα, πονάμεις! Ρε κουρασμένε! Και μ' αρέσει που άλλα σπουδή! Άι τώρα να... Με ρίχνει το κατούρι σαν τα σκυλιά της καρδίτας σου. Πάρ' το να φύγουμε! Ας τον σε μένα! Πάτια βρώμα δεν έχω ξανασυναντήσει. Για πόρτα να διαβάζω. Της κόλασης! Του διαβόλου θα το πάω. Πλούσια η παράδοση της Καρδίτσας και σε μουσικές οικογένειες, δημοτικές και λαϊκές. Ταράλας, Μπουρλιάσχος, Ζαρκάδας, Καραπατάκης, Ζώτου, Φιλίππου και άλλες πολλές οικογένειες. Από την εποχή που τα γλέντια γίνονταν με το στόμα, μέχρι και τις μέρες μας, που κλείνεις τα αυτιά σου να μην περνά αυτός ο διαπεραστικός ήχος στο μικροφόνο, οι μουσικοί κατέχουν κορυφαία θέση στα πολιτιστικά δρόμενα της πόλης της Καρδίτσας. Αλλάζουν οι εποχές, αλλάζουν οι καιροί, αλλά αυτοί εκεί μας διασκεδάζουν και μας ταξιδεύουν μακριά από τα προβλήματα της καθημερινότητας. Δύο από τους πλανόδιους μουσικούς ήταν ο Δανιήλ στο βιολί και ο Καλαμπάκας στο λαοτοκύθαρο. Οργώνανε την Καρδίτσα με μελωδίες, με ήχους, με μυρωδιές και αρώματα. Εξέχουσα όμως φυσιογνωμία ήταν ο Αχιλλάκος ο Ταράλας. Στο βιολί και στο τραγούδι. Κυρίως από ό,τι έλεγε, όπως έχει δώσει πληροφορίες ο γιος του, το πατέρα του τον φωνάζαν η Ζωέπεωρη κυρίως. Και αυτοί ήθελαν να ακούνε τραγούδια σμυρνέικα ή τα καθιστικά, όπως η Χατζίνα, όπως το κέρνα μας Μαυρομάτανα, όπως η Σιάννα. Ιδιαίτερη εντύπωση στο Βασίλη Ταράλα, στους γάμους τότε έκανε η διαφορά ηλικίας. Ο γαμπρός, η νύφη 24 χρονών,
ο γαμπρός 14. Την εποχή λοιπόν αυτή αρχίζουν και δημιουργούνται και σύλλογοι από την ανάγκη των ανθρώπων να κρατήσουν τις παραδόσεις τους και τα έθιμα από τα χωριά τους. Έτσι ξεφυτρώνουν οι σύλλογοι Καραγκούνα, Νικόλαος Πλαστήρας, ο Σύλλογος Γυναικών, Παλάς, Απόλλων και άλλοι. Θα ακούσουμε τώρα το «Απόψε μαυρομάτα μου» από τα πολύ συχνά και αγαπημένα τραγούδια του Αχιλλάκου του Τζαράλα, με τη φωνή του κτήτορα της στέγης αυτής, του Θεόφιλου. Απόψε μαυρομάτα μου χωρίς εσένα θέμαντι
Βασίλικο. Πρόκειται για μία έκταση που ανήκε στο Τσικλίκι των Καμινάδων και στον Οστέμπελ. Εκεί γινόταν η εβδομαδιαία αγορά και η ζωοφανή γύρι κάθε 21 Μάη, που διαρκούσε 8 ημέρες. Μετά το 1912 παρέμειναν για πάντα στο Δήμο Χαλκιδικής. Η δεντροπίτευση έγινε από τον μηχανικό Γεώργιο Φόσφορο. Πρώτος φύλακας ήταν ο Ταράτσας, απόστρατος μοχείας του Εθνικού Στρατού. Κατά το Μεσοπόλεμο γινόταν τα ανθιστήρια, τα οποία καθιερώθηκαν από το Σύλλογο Αθηνά. Η αστική τάξη της Καρδίτσας, δικηγόροι, γιατροί, εύποροι επιχειρηματίες, διασκέδαζε στο Παυσίλικο ή σε συναισθιάσεις στο Παλάς. Με δυτικότροπη μουσική και τραγούδια του Αττή και καντάδες του Γούνερ και του Πολυμέρου. Διασκέδαζε επίσης χορεύοντας χορούς όπως Σταγό με τις μελωδίες Κομπαρσίτα, τα κύματα του Γνάβεως κλπ. Αυτή την ευρωπαϊκή μουσική την έφερε ο Κίτσος ο Παύλου. Ο Κίτσος ο Παύλου γεννήθηκε στο Βλαχομαχαλά της Καρδίτσας το 1885. Δεν πήγε σχολείο, γιατί τότε δεν υπήρχαν ειδικά σχολεία για τυφλούς. Κατάφερε να μάθει φλογέρα, βιολί, ακορδεόν, πιάνο, μαντολίνο και κιθάρα. Δουλεύει λοιπόν στο καφέ Σαντάν της Καρδίτσας, στο πιάνο και στο τραγούδι. Έγινε και δάσκαλος ευρωπαϊκής και βυζαντινής μουσικής στην Καρδίτσα και ήταν ο πρώτος χοροδιακός μαέστρος της πόλης. Στο ένα χέρι είχε πάντα το βιολί και στο άλλο το μπαστούνι. Πέθανε το καλοκαίρι του 1951. Τώρα θα δούμε τη Σοφία, με καταγωγή από την Καρδιτσομαγούλα. Έχει ανέβει στην αστική τάξη της Καρδίτσας και επισκέπτεται το Παυσίλικο για να διασκεδάσει. Την ακολουθούμε. Περάστε παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας κύριε Ταράτσα. Περάστε, να περάσει η αριστοκρατία. Η αριστοκρατία μας στην πρώτη θέση παρακαλώ. Περάστε, καθίστε. Ως Ένα τσαγάκι σας παρακαλώ. Δεν αντέχω τη μουσική του Λαουτζίκου. Moi, je danse seulement tango et valse. Ουφ, καημένη. Και ο πατέρας σου από τις καμινάδες. Καρδιτσομαγούλα παρακαλώ. Στο καρδιτσομαγούλα, μαγούλα. Καλικάμαδες στα πρόβατα. Πώς κάνανε. Enfin, ευτυχώς που υπάρχει και το Παυσίλικο και συναντούμε ανθρώπους της ταξεώς μας. Κάσο. Παρακαλώ. Ένα τσάι για την κυρία και ένα τσιπράκι για μένα. Αμέσως. Τι ακριβώς παράγγειλε ο κύριος? Ένα τσιπράκι. Mon Dieu. Τσάι. Με λίγη ζάχαρη, κονιάκ. Τσάι για μένα και κονιάκ στον κύριο. Αμέσως. Με λίγη ζάχαρη και το κονιάκ. Ό,τι θέλει η κυρία. Και σε παρακαλώ, παιδί, βάλε μας την υπέροχη κομπαρσίτα να χορέψουμε. Αμέσως.
παρακαλώ. Βάλω μια καραγκούνα στα χοντρά. Ό,τι θέλει ο κύριος. Καραγκούνα, τον εθέρα. Ένα βάλς από τη Βιέννη. Αμέσως, κυρία. Σας υπενθυμίζω, κυρίες, ότι αύριο έχουμε πικνίκ en anglais, όπως οι Γάλλοι δηλαδή, οι Άγγλοι, λάθος, στο Χιλιαδέντρα. Πού καλές, την Παπαράντζα? Χιλιαδέντρα, Ελέν. Κυρία από την Καριτσομάγουλα, μπορούμε να φύγουμε. Σχετικά, ήθελα να σου πω ότι αν δεν ήταν ο μπαμπάς μου και τα πρόβατά του που λες ότι μιλάγαν γαλλικά, εσύ θα φόραγες ακόμα τσαρούχια. Μην ξεχάσεις αύριο στην Παπαράντζα. Χιλιαδέντρα επιτέλους. Δεν θα γίνει ποτέ Παρίσι η καρδίτσα, δυστυχώς. Όμως και συνθέτες όπως ο Καραπατάκης, ο Κώστας ο Θεοδόρου ή Κώτας, ο Βαγγέλης Δήμου ή Μαγκούτσου, ο Λουκάς ο Ταράλας και άλλοι. Εν αρχή όμως ήσαν τα καφέ Σαντάν, όπως γράφει η Εφημερής της Καρδίτσας, 5 Τετάρτου 1884. Ήταν τα μεγάλα και ευρύχωρα καφενεία της τότε εποχής. Πιο παλιά, όταν στην Καρδίτσα ήταν οι μουσουλμάνοι, μας λέει ο Γιάννης Ματθεόπουλος, μπέιδες έρχονταν στα καφέ Σαντάν και γυναίκες από τη Βιέννη, ωραίες γυναίκες, τραγουδούσαν διάφορα τραγούδια, ανατολίτικα και κανένα ευρωπαϊκό. Είχαν ειδικό χρώμα, ήταν λίγο αλανιάρικο. Πηγαίναν εκεί και οι αγαπητικοί. Γίνονταν και καυγάδες, γιατί πήγαιναν και παλικαράδες. Μπορούσε να φας και καμία. Εκεί λοιπόν πηγαίνει ο Μήτρος, ο Θημιάρας, ο Χαραλάμπης, να διασκεδάσουν και να ξεδώσουν κι αυτοί. Εκεί και ο Καραπατάκης με το μπουζούκι του και η Φανή, η τραγουδιάρα, η γνωστή της Καρδίτης. Ο Κώστας ο Γρηγοράκης έγραφε «Είμαι καρδιτσιώτης μάγας, είμαι και καλό παιδί κι αν τα πίνω μέχρι φράγκο, δεν μου καίγεται καρφί. Άντε φίλοι στην υγειά μας, τα ποτήρια να σπαστούν κι αν ακόμα αμφιβάλλεις, άλλους ρώτα να σου πούν». Καλώς τα παιδιά! Σιγά μαργάρια μου! Καλώς το στους όμορφους! Πήγε το παιδί παρέα. Απ' τη δουλειά της άλλης, όπα και τα βαριά καπέλα της Καρδίτσας! Χαίρετε! Τι είναι το παλικάρι? Σας παρακαλώ, μας αρέσει το μαγάζι. Παλικάρι,
Εγώ... Είδαμε τη μεριά μας, το ξέρουμε. Σε βοηθήσω, αγόρι μας, σε βοηθήσω. Τι καλό να σας φέρουμε. Πες ρε θυμιάρα. Ένα Valentine's χωρίς αυτό. Χωρίς αυτό. Ένα Valentine's. Τα παιδιά. Εδώ. Ένα μπατ 69 για την παρέα και 2 λικεράκια για τις κοπελιές τις όμορφες. Βεβαίως. Όπα! Και μια δραχμουρούρα για να μας παίξει φανίτσα το χαρικλάκι. Φανίτσα. Τα παιδιά. Το χαρικλάκι. Παίξε να το Μεμέτ. Για τις κότες εκεί. Πρώτα, το τραγούδι μου, παλιά μου κοντά.
μακράζει. Ο Έκατος στην οδό Καραϊσκάκη ήταν το πρώτο μαγαζί στην Καρδίτσα που έκανε γάμους εκτός σπιτιού 1950-1960. Στα γλέντια τους χρησιμοποιούσαν λαϊκές και δημοτικές ορχήστρες. Ήταν χώρος καταλύματος των ταξιδιωτών που θέλανε να φάνε, να διανυκτερεύσουν, αλλά και ένα χώρο για τα ζωντανά τους παλιότερα. Έχουν περάσει όλες οι προσωπικότητες των πολιτικών από εκεί, εκτός πρωθυπουργών και της πολιτιστικής ζωής της Καρδίτσας. Καθιερωμένο μετά από κάθε γάμο να περνάνε οι νύχτες για ένα πατσαδάκι. Στο τέλος της νύχτας, οι πρωταγωνιστές μας πάνε για πατσά στον έλαδο. Και η αριστοκρατία και η εργατιά απολαμβάνουν τις γεύσεις του Στέφανου Θεολόγη. Και η αριστοκρατία και η εργατιά έχουν δικαίωμα στη χαρά και στη λύπη. Στη ζωή και στο θάνατο. Στο τραγούδι και στο χορό. Ας χορέψουμε και ας τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Άλλωστε η ζωή είναι ένας χορός. Παλικάρια μου, καλώς ήρθατε στο μαγαζί μου. Θα πάρετε. Για τα γνωστά, τρεις πατσάδες ψιλοκομμένους για εμάς. Με ταλαιπωρείς, αγόρι. Και ψωμάκι να βουτήξουμε μέσα. Έτσι που είναι ευτής. Όχι, όχι το πήρω τα ράτσα. Μου κάνετε. Περάστε, περάστε. Ένα πατσανάκι, μένα σε παρακαλώ. Πού να είσαι, εδώ είμαι. Έτσι. Τώρα και ψωμάκι απ' όλα. Πού το να ρίξω. Τα παιδιά ξεκινήσμένα, πεινασμένα. Αγόρι μου. Άκουσα ότι κάτι έγινε πέρα στο μαγαζί, είναι αλήθεια. Δεν ξέρω τι λένε, δεν ξέρω τι λένε. Δεν βλέπω κομμένο, κάτσε, γιατί σαν άτρεξες θα φαίνεται. Στεφανιό! Έλα εδώ, τι πιάνεις. Τι κάνω. Έφερε το συμπέδρο να βάλει ένα πατσαδάκι. Το καλύτερο εδώ πέρα. Με την βαρύτησα πάλι πήρε σκουτά. Αυτή η βαρύτησα σαν την Ελλάδα μας θέλουν να έλα. Μία μου στο κεφαλή, δεν θέλουμε αυτό για τη βαρύτησα. Μισό. Ας τώρα. Δεν είναι ψιλοκομμένος, δεν θα τους κάνω. Τις κυρίες, τι μ' αφήνουν να κάνω μια δουλειά. Παρακαλώ, η καλή κοινωνία της Καρδίτσας. Καθίστε. Πάντα. Καλημέρα σας, κύριε Μήτρο. Καλή σας μέρα. Η κουρούλα σας. Βεβαίως. Να χαίρεστε. Θαυμασία. Να χαίρεστε, να χαίρεστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εύχομαι κάθε καλό για τη νέα σας επιχείρηση. Να είστε καλά, να είστε καλά. Περάστε μια μέρα από το μαγαζί να σας φλέψουμε. Ευχαριστώ. Και άμα χρειαστείτε κανένα κάγκιο, να με έχετε στο νου σας. Θα είμαστε από τους καλύτερους πελάτες σας. Εντάξει.
πετάει πριν. Κάνε ψωγούρο. Είναι και η μένη εκεί. Χρόνος να κάνουμε τα βαπτίσια. Χρόνος του μακρυγό. Αυτός είναι έρωτας. Λάλε, λάλε. Κοντά μωρί. Έλα κοντά μωρί. Κοιτάτε κανένα κουτάλι. Σοφιά